Σύγχρονα διλήμματα και προβληματισμοί. Μια εκπομπή γνωριμίας πάνω σε θέματα βιοηθικής που επιμελείται και παρουσιάζει η θεολόγος Ασημίνα Κατσιόλα. Αγαπητοί μου φίλες και φίλοι, από όπου και να μας ακούτε, από κάθε γωνιά της Ελλάδος και όχι μόνο, μέσω διαδικτύου φυσικά, σας καλωσορίζω και σας καλησπερίζω. Σας υπενθυμίζω πως ακούτε το ραδιόφωνο της Εκκλησίας της Μητροπόλεως μας, Ερών και Νιγρίτης, που εκπέμπει ολημερής και οληνυχτής προς δόξα Θεού και ενίσχυση της γνώσης και πίστης των διψασμένων από πνευματικό λόγο ακροατών. Τι ωραίο, αγαπητοί αδελφοί μου, που είμαστε χριστιανοί, που είμαστε συνειδητά παιδιά του Θεού και που είμαστε για Εκείνον ξεχωριστοί. Ξεχωριστοί γιατί μας δίνει τη δυνατότητα να μιλάμε και να επικοινωνούμε μαζί Του. Και ναι, είναι γνωστή σε όλους μας η μέθοδος της διαουράνιας επικοινωνίας μας με το Θεό, αυτή της προσευχής. Εν μέσω Σαρακοστής, η νηστεία μαζί με την προσευχή αποτελούν, αδελφοί μου, τα βασικά όπλα πολέμου των παθών και απόκτησης των ποθητών αρετών. Αφού εξαντλήσαμε, αγαπητοί ακροατές, το θέμα της νηστείας στην προηγούμενη εκπομπή μας, σε ανθρώπινα βέβαια πλαίσια, ας εξετάσουμε σήμερα με τη βοήθεια του καλού Θεού το μεγάλο αυτό κεφάλαιο της προσευχής. Μάλιστα, ας το δούμε μέσα από μία σύγχρονη ματιά που μας επιβάλλει η επικαιρότητα, αυτή των αναζητήσεων νέων μεθόδων και προσεγγίσεων της εσωτερικής ειρήνης και αγαλίασης. Το θέμα μας, προσευχή ή διαλογισμός, όπλο κατά των παθών και άνοιγμα του ανθρώπου στη Θεία Αγάπη, ή στροφή προς τα έσω και τεχνική δυνάμωση της πίστης του εαυτού του. Συντονισμένοι όλοι φίλοι μου στους 99,2 στα FM, ακούτε το ράδιο Κιβωτός και την Ασημίνα Κατσιόλα στην εκπομπή Σύγχρονα διλήμματα και προβληματισμοί. Στέφανε Δημητρακούδη, σε ευχαριστούμε θερμά και σήμερα για τη φροντίδα σου στην κονσόλα του ήχου. Αγαπητοί ακροατές του ράδιο Κιβωτός, εν μέσω της Μεγάλης Σαρακοστής, θα λέγαμε πως αυτή δεν αποτελεί απλώς ένα περιορισμένο αριθμό τυπικών διατάξεων και κανόνων, αλλά κρύβει κάτι άλλο, πιο βαθύ, κάτι σαν κλίμα, κάτι σαν ατμόσφαιρα, μέσα στο οποίο μπαίνοντας κανείς αλλάζει κατάσταση και προοδευτικά στο διάστημα των 7 εβδομάδων αλλοιώνεται ο νους και η καρδιά. Και αυτή η αλλίωση διαπερνά ολόκληρη τη ζωή μας. Μαλακώνει την καρδιά μας τόσο ώστε να μπορεί να ανοιχτεί στις πραγματικότητες του πνεύματος, να αποκτήσει την εμπειρία της κρυμμένης δίψας και πείνας για επικοινωνία με το Θεό. Αυτή η ατμόσφαιρα λοιπόν της Μεγάλης Σαρακοστής, φίλες και φίλοι, αυτή η ανεπανάληπτη κατάσταση του νου δημιουργείται βασικά με τη λατρεία, με τις ποικίλες αναλλαγές που παρουσιάζονται στη λειτουργική ζωή αυτής της περίοδου. Ανάμεσα σε όλες τις προσευχές και τους ύμνους της Μεγάλης Τεσσαρακοστής, πρωτεύουσα θέση κατέχει η ευχή του Αγίου Εφραίμ του Σύρου, η οποία μπορεί να ονομαστεί η προσευχή της Μεγάλης Τεσσαρακοστής. Κύριε και δέσποτα της ζωής μου, πνεύμα αργίας, περιεργίας, φιλαρχίας και αργολογίας μη μη δώσ. Πνεύμα δε σοφροσύνης, ταπεινοφροσύνης, υπομονής και αγάπης, χάρισέ με το σοδούλο. Ναι, Κύριε Βασιλεύ, δώρισέ μου τώρα τα αιμαπτέσματα και μη κατακρίνειν των αδελφών μου, ότι ευλογητώσει εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Γιατί, αδελφοί μου, όμως αυτή η σύντομη και απλή προσευχή που μόλις τώρα είδαμε κατέχει μια τόσο σημαντική θέση στην όλη λατρεία της Μεγάλης Σαρακοστής.
διότι φίλοι μου απαριθμεί με ένα μοναδικό τρόπο όλα τα αρνητικά και τα θετικά στοιχεία της μετάνοιας και αποτελεί, θα λέγαμε, έναν κανόνα ελέγχου του προσωπικού μας αγώνα στην περίοδο της Μεγάλης Σαρακοστής. Αυτός ο αγώνας σκοπεύει πρώτα απ' όλα στην απελευθέρωσή μας από μερικές βασικές πνευματικές ασθένειες που διαμορφώνουν τη ζωή μας και μας κάνουν πραγματικά ανίσχυρους, ακόμα και για να κάνουμε αρχή στροφή στο Θεό. Αγαπητοί ακροατές του Ράδιο Κιβωτός, ας δούμε στο σημείο αυτό τη διαφορά που έχει η προσευχή και συγκεκριμένα η νοερά προσευχή από το διαλογισμό, την προσευχή δηλαδή της Ινδουιστικής θρησκείας. Όποιος, αδελφοί μου, συγχαίει το διαλογισμό με την προσευχή, εισάγει εξωχριστιανική αντίληψη για την προσευχή και βγαίνει έξω από το πνευματικό χώρο της Ορθοδόξου Εκκλησίας. Μετατρέπει την προσευχή σε τεχνική που δραστηριοποιεί δήθεν εσωτερικές δυνάμεις με αυτόματες διαδικασίες που σε τελική φάση δεν βρίσκονται σε σχέση ή σε αναφορά με το πρόσωπο του Ιησού Χριστού. Ο όρος προσευχή αποκτά στις γκουριστικές ομάδες διαφορετικό περιεχόμενο που προσδιορίζει εξωχριστιανική αντίληψη για την προσευχή. Πρόκειται, φίλες και φίλοι, για τεχνική που, όπως διακηρύσσεται, φέρνει σε κάθε περίπτωση αποτελέσματα με τρόπο μηχανιστικό. Αυτή η ενέργεια ως καρπός μιας τέτοιας τεχνικής αντλείται μέσα από τον άνθρωπο με μια διαδικασία μετασχηματισμού, θα λέγαμε. Δεν υπάρχει στο διαλογισμό τίποτε το υπερβατικό. Αδελφοί μου, ο διαλογιζόμενος, ο προσευχόμενος δηλαδή, γίνεται μετασχηματιστής ενέργειας. Είναι ο δημιουργός σκέψεων, ιδεών που μεταβάλλονται σε πράξεις, που προκαλούν εκπληκτικά φαινόμενα, λέγουν οι οπαδοί του διαλογισμού και της θετικής σκέψης. Με το διαλογισμό μετασχηματίζουμε την πνευματική ενέργεια, λένε, μέσα μας για να την διοχετεύσουμε στη συνέχεια προς τα έξω. Εδώ δεν μεσολαβεί τίποτα, αδελφοί μου, εκτός από τον ίδιο τον άνθρωπο. Μένει εντελώς μόνος και έρημος. Όμως, αγαπητοί ακροατές, για τη χριστιανική προσευχή είναι ανάγκη να υπάρχουν δύο. Αυτός που προσεύχεται και εκείνος που γίνεται αποδέκτης της προσευχής. Αυτός που παρακαλεί, Κύριε ελέησον, και εκείνος που απαντά με το πλούσιο ελεός του. Η χριστιανική προσευχή δεν είναι στροφή προς τα έσω, αλλά απευθύνεται πάντοτε προς το απέναντι του ανθρώπου, που είναι ο Θεός, και επικαλείται την αγάπη του και το έλεος του. Η προσευχή, φίλοι μου, είναι ένα άνοιγμα του ανθρώπου στη Θεία Αγάπη, του ανθρώπου που αισθάνεται πως είναι αδύναμος και ανίκανος να υψωθεί πέρα από τη κτιστή πραγματικότητα. Γι' αυτό επικαλείται την αγάπη και τη δωρεά του Θεού. Φίλες και φίλοι, η απάντηση στην προσευχή δεν προέρχεται από τον ίδιο τον άνθρωπο, αλλά από το Θεό. Όποιος δεν κάνει τη διάκριση ανάμεσα στο Θεό και στον εαυτό του δεν μπορεί να προσευχηθεί, ούτε να γίνει δέκτης της απάντησης του Θεού. Γιατί αυτή η απάντηση δεν είναι κάποια ενέργεια τυφλής τάξεως, αλλά χάρις, δωρεά του Θεού, μετά του οποίου ο άνθρωπος έρχεται σε κοινωνία αγάπης μέσω της προσευχής. Ο χριστιανός, φίλοι μου, δεν καλείται σε μια καθαρά νοητική προσευχή. Συμμετέχει σε αυτήν και σωματικά. Προσεύχεται καθολικά με όλη την ύπαρξη. Οι Ορθόδοξοι χριστιανοί συνηθίζουν να κάνουν στην προσευχή τους και μετάνοιες ή ακόμη να προσεύχονται γονατιστοί. Αυτό είναι ασφαλώς για το σώμα μας μια δυνατότητα να συμμετάσχει στην προσευχή. Το ίδιο παρατηρούμε και για την νηστεία, όπως είδαμε. Με αυτές τις ασκήσεις ο χριστιανός ταπεινώνει το σώμα του. Αυτή η ταπείνωση, αδελφοί μου, προστίθεται στην ταπείνωση του νου, γιατί με την προσευχή ο άνθρωπος αποδεικνύει τη διάθεσή του να ταπεινώσει το νου, αφού εγκαταλείπει την αυτονομία,
Αναγνωρίζει την ανεπάρκειά του και προσβλέπει στη βοήθεια του Θεού. Ο άνθρωπος της ταπείνωσης, όχι μόνο της διανοητικής αλλά και της καθολικής, έχει τη διαβεβαίωση από το Θεό πως θα του δοθεί δωρεά η χάρη του. Αυτός που δεν δείχνει στάση ετούντος, που αισθάνεται επάρκεια και πιστεύει πως όλα υπάρχουν μέσα του και από εκεί μπορεί να τα αντλήσει, αφυπνίζοντας τρόπον τεινά τις εσωτερικές του δυνάμεις, δεν αισθάνεται την ανάγκη της δωρεάς του Θεού και ο Θεός δεν του επιβάλλει εκβιαστικά τα δώρα του. Αγαπητοί ακροατές, πρέπει λοιπόν να ξεκαθαρίσουμε ένα πράγμα. Αυτό που δίδει απάντηση στην προσευχή μας είναι ο Θεός. Αυτή η απάντηση είναι καρπός αγάπης και ελευθερίας του Θεού. Δεν είναι αποτέλεσμα εξαναγκασμού με ειδικές τεχνικές προσευχής, αλλά ένας καρπός της αληθινής προσευχής, που ταυτόχρονα είναι και προϋπόθεση σε ό,τι αφορά την ανθρώπινη συμμετοχή. Είναι η ταπείνωση. Ο αληθινά προσευχόμενος άνθρωπος αποκτά τη συναίσθηση της ύψης της τιμής που του δίδεται με την προσευχή και ταυτόχρονα του φόβου, μήπως τυχόν δεν φανεί αντάξιος αυτής της τιμής. Ο αληθινά προσευχόμενος άνθρωπος μένει ταπεινός. Αντίθετα, αδελφοί μου, ο διαλογιζόμενος φουσκώνει, δεν λέγει «Συ Κύριε», αλλά «Εγώ είμαι αυτός», δηλαδή «Εγώ είμαι ο Κύριος», η θεότητα στην ανεκδήλωτη μορφή. Έτσι, ο διαλογιζόμενος, φίλοι μου, αντιστρέφει την εντολή του Θεού και την εφαρμόζει στον εαυτό του. «Εγώ είμαι Κύριος ο Θεός, ουκ έσονται μη θεοί έτεροι πλην εμού». Αν χαρακτηρίσουμε το διαλογισμό προσευχή, αν εξισώσουμε το διαλογισμό με την προσευχή, τότε η προσευχή αυτή επιστρέφει στον εαυτό μας. Γιατί αυτός είναι ο σκοπός του διαλογισμού, φίλοι μου, να αντιληφθεί ο διαλογιζόμενος πως αυτός ο ίδιος είναι Κύριος ο Θεός και πως δεν υπάρχουν άλλοι θεοί πλην από Αυτόν. Αγαπητοί ακροατές του Ράδιο Κιβωτός, ας δούμε τώρα όμως τι είναι αυτός ο διαλογισμός. Αδελφοί μου, η μονολόγιστη προσευχή, η ευχή του Ιησού όπως λέγεται, αποτελεί την ακατάπαυστη κραυγή του πιστού ορθόδοξου χριστιανού προς το Θεό για τη σωτηρία του. Με αυτή την προσευχή μπορούμε να προσευχόμαστε παντού και πάντοτε, σε κάθε δουλειά και σε κάθε περίσταση. Μπορεί να τη λέγει κανείς νοερά και την ώρα των εκκλησιαστικών ακολουθιών ακόμα, αλλά κυρίως όταν η εργασία ή η αρρώστια του τον κρατούν μακριά από την εκκλησία. Με αυτή την νοερά προσευχή, η φλεγόμενη από την αγάπη του Κυρίου ψυχή αναζητά επίμονα Αυτόν που μπορεί να τη σώσει. Είναι η ευχή «Κύριε Ιησού Χριστέ, ελέησόν με». Είναι η ζωντανή παράδοση της Εκκλησίας μας που ρέει από γενιά σε γενιά μέσα στους αιώνες και συνοψίζει ολόκληρη τη δογματική της Ορθόδοξης Εκκλησίας μας. Στη σύγχρονη όμως εποχή, φίλες και φίλοι, εποχή της ασύστολης προπαγάνδας και της απάνθρωπης επιχείρησης διανοητικού χειρισμού των ατόμων από μέρους οργανώσεων και ομάδων που σαν επιδημία αναπτύσσονται και δραστηριοποιούνται στη χώρα μας, παρατηρείται και το φαινόμενο της παραπλάνησης των χριστιανών και της βλασφημίας, ότι δηλαδή η ευχή του Ιησού είναι ένα είδος διαλογισμού. Είναι το μάντρα των χριστιανών, όπως λένε, κατά την ώρα της προσευχής. Το φαινόμενο αυτό τελευταία έχει πάρει ανησυχητικές διαστάσεις και έχει παρασύρει στην πλάνη ακόμη και ποιμένες κυρίως χριστιανικών ομολογιών της Δύσεως. Φίλοι μου ακροατές, θεωρούμε σκόπιμο για να αποδείξουμε την ανέντιμη παραπλάνηση της παραθρησκείας να αναφέρουμε όσα υποστηρίζει στο περιοδικό Αρμονική Ζωή ο Ρόμπερτ Νάντζεμι, ιδρυτής του ομώνυμου φιλοσοφικού του κέντρου. Γράφει λοιπόν στο άρθρο του Νάντζεμι: «Παρόλο που πίστευα πως η χριστιανική θρησκεία θα πρέπει να έχει μια αντίστοιχη μέθοδο με το διαλογισμό,
με μάντρα δηλαδή. Όταν ήρθα στην Ελλάδα, συνειδητοποίησα τι ακριβώς ήταν αυτό. Η προσευχή του Ιησού είναι η τέλεια τεχνική διαλογισμού για τους χριστιανούς και για τους μη χριστιανούς που θα ενδιαφέρονταν. Ο Νάνζεμι με αυτά που διδάσκει προσπαθεί να επιφέρει αμηχανία, αναστάτωση και σύγχυση σε αστήριχτους κυρίως ανθρώπους που έχουν υπαρξιακά κενά και επιδιώκουν νέες αναζητήσεις και ανθρώπινες επιβεβαιώσεις. Προσέξτε, αγαπητοί ακροατές, τι υποστηρίζει σε άλλο σημείο του άρθρου του. Δεν έχει σημασία, λέει, ποιον ακούτε. Τον Χριστό, τον Κρίσνα, τον Μωάμεθ, τον Σαϊμπόμπα, τον Σρι Ραμακρίσνα. Όλοι αυτοί επιβεβαιώνουν την ίδια αλήθεια. Όποιο μονοπάτι και αν διαλέξετε, προχωρήστε, προτρέπει στο τέλος του άρθρου του ο Νάνζεμι. Στέφανε Δημητρακούδη, ξέρουμε καλά πια πως θα επιλέξεις τις καλύτερες μουσικές νότες ώστε να πάρουμε την απαραίτητη ανάσα. Αφού πήραμε την απαραίτητη ανάσα, επιστρέφουμε, αγαπητοί ακροατές, στην εκπομπή Σύγχρονα διλήμματα και προβληματισμοί. Ακούτε την Ασημίνα Κατσιόλα στους 99,2 στα FM και το ράδιο Κιβωτός. Θα έπαιρνε πολύ χρόνο, αδελφοί μου, και θα ήθελε πολλές εκπομπές για να αναπτύξουμε σε μάκρος το μέγα χάσμα, το αδιαπέραστο μεταξύ της ευχής του Ιησού και του διαλογισμού. Μεταξύ δηλαδή, για παράδειγμα, του Αγίου Όρους και των Ιμαλαίων. Θα υπογραμμίσουμε πάντως με μεγάλη συντομία τρεις βασικές οντολογικές διαφορές μεταξύ των δύο ασυμβίβαστων αυτών πραγματικοτήτων. Η πρώτη ουσιαστική διαφορά, φίλοι μου, είναι ότι στην ευχή του Ιησού εκφράζεται έντονα η πίστη στον προσωπικό Θεό, ο οποίος δημιούργησε τον κόσμο, τον κυβερνά και τον αγαπά. Πατέρας στοργικός ενδιαφέρεται να σώσει τον άνθρωπο, το πλάσμα του το αγαπημένο. Η ευχή μας φέρνει σε κοινωνία αγάπης με το Θεό και αποκτούμε τη συναίσθηση της ύψης της τιμής που μας δίδεται με την επίκληση του ονόματός Του, Κύριε Ιησού Χριστέ, και τον παρακαλούμε να μας ελεήσει, ελέησόν με, και ο Κύριος απαντά με το πλούσιο ελεός Του. Γνωρίζει ο αληθινά προσευχόμενος ότι η σωτηρία επιτυγχάνεται εν το Θεό, γι' αυτό τον παρακαλεί συνεχώς και ακατάπαυστα να τον ελεήσει.
Η οντολογική διαφορά μεταξύ ευχής και διαλογισμού της παραθρησκείας είναι το πρόσωπο του Ιησού Χριστού. Για τον Ορθόδοξο Χριστιανό, αγαπητοί ακροατές, δεν υπάρχει τίποτε το ανώτερο από τη διαπροσωπική κοινωνία με τον Χριστό. Με την προσευχή «Κύριε Ιησού Χριστέ, ελέησόν με», εξητούμε το έλεος και την αγάπη του Θεού Πατέρα μέσω του Υιού. Ο Χριστός είναι η μοναδική οδός, η αλήθεια και η ζωή, και μέσω αυτού οδηγούμαθα προς τον Πατέρα. Δεν υπάρχει άλλος δρόμος. «Ουδής έρχεται προς τον Πατέρα ημί διεμού», μας λέει ο Ευαγγελιστής Ιωάννης. Η παραθρησκεία διακηρύττει, φίλες και φίλοι, την αποθέωση του εαυτού, την αυτολύτρωση, την αυτοθέωση δε εαυτού και εξ αυτού, δηλαδή την αυτοσωτηρία. Αυτό δηλαδή που επιχείρησε ο Αδάμ και δοκίμασε την οδυνηρή πτώση και το θάνατο. Από τα γραπτά του Αγίου Σιλουανού του Αθωνίτη, που μας διέσωσε ο μακαριστός γέροντας πατέρας Σοφρόνιος, το κεφάλαιο «Ο θρήνος του Αδάμ» είναι ένα από τα συνταρακτικότερα κείμενα. Γράφει σε μία παράγραφο ο Άγιος: «Οδυρώταν ο Αδάμ και έτρεχαν ποτάμι τα δάκρυα από το πρόσωπό του και έπεφταν στο στήθος του και στη γη. Με δέος άκουγε όλη η έρημος τους στεναγμούς του. Ζώα και πουλιά σιωπούσαν από θλίψη και ο Αδάμ οδυρώταν, γιατί με το αμάρτημά του στερήθηκαν όλη την ειρήνη και την αγάπη». Είχε γνωρίσει ο Αδάμ τον προσωπικό Θεό και την αγάπη του, γι' αυτό μετά την έξωση θλιβόταν πικρά και οδυρώταν με βαθύς στεναγμούς. Αγαπητοί ακροατές, είναι λοιπόν εντελώς ξένες προς την ορθόδοξη πνευματικότητα κάθε προσπάθεια για συνάντηση ενός απρόσωπου είναι και η επιδίωξη ανύψωση στο απόλυτο μηδέν. Μια άλλη διαφορά μεταξύ της ευχής και του διαλογισμού είναι η στάση του ασκητού της ευχής και του διαλογισμένου, όταν ο ένας προσεύχεται και ο άλλος διαλογίζεται. Ο ασκητής της νοεράς προσευχής έχει ταπείνωση, αρετή, που αποτελεί την αφετηρία και το τέρμα της ορθόδοξης πνευματικής πορείας. Δια όποιον μπήκε στην πορεία της πνευματικής ζωής, γράφει ο γέροντας Σοφρόνιος, γνωρίζει ότι η υπερηφάνεια και η καινοδοξία επισύρουν κάθε φθορά και κάθε πτώση. Θεωρεί την υπερηφάνεια τη ρίζα όλων των αμαρτιών και το σπόρο του θανάτου. Γι' αυτό καταλαβαίνει αληθινά ότι η όλη άσκησή του πρέπει να οδηγεί στην απόκτηση της ταπείνωσης. Βλέπει με τα πνευματικά του μάτια πως η υπερηφάνεια είναι η καταστρεπτική δύναμη που απομακρύνει τους ανθρώπους από το Θεό και εισάγει στον κόσμο αναρρύθμιτες δυστυχίες και θλίψεις. Είναι, αδελφοί μου, η μάστιγα της ανθρωπότητας, το διαβολικό σπέρμα του θανάτου που βυθίζει όλη τη γη στο σκότος της απόγνωσης. Και ο Άγιος Σιλουανός, φίλοι μου, στα γραπτά του μιλάει συνεχώς για το πνεύμα της ταπείνωσης. Λέγει στο κείμενό του με τίτλο «Δίψα Θεού». Ο Κύριος αποκαλύπτει τα μυστήριά του στην ταπεινή ψυχή. Σε όλη τη ζωή τους οι Άγιοι εταπείνωσαν τον εαυτό τους και επάλευαν εναντίον της υπερηφάνειας. Και προσεύχεται ο Άγιος Σιλουανός: «Κύριε, δώσε μου τη δύναμη να ταπεινωθώ μπροστά στο μεγαλείο σου. Κύριε, αξίωσέ μας της δωρεάς της Αγίας σου ταπεινώσεως». Κάθε υπερηφάνεια λοιπόν είναι ξένα προς τον αθλητή της ευχής του Ιησού. Αντίθετα, φίλοι μου, ο διαλογιζόμενος φουσκώνει σαν παγόνι. Ρώτησαν το Σάι Μπόμπα γιατί λέγει ότι είναι ο ίδιος Θεός. «Και εσείς θεοί είστε», απάντησε, «μόνο που εγώ το ξέρω, ενώ εσείς δεν το ξέρετε». Η αλαζονία στο έπακρον. Ο διαλογιζόμενος αντιστρέφει την εντολή του Θεού και την εφαρμόζει στον εαυτό του. «Εγώ είμαι Κύριος ο Θεός ο εαυτός μου». Αγαπητοί ακροατές, υπάρχει και μία τρίτη ουσιαστική διαφορά μεταξύ της ευχής του Ιησού και του διαλογισμού, που είναι και αυτή οντολογική. Είπαμε λίγο πριν
ότι ο Ορθόδοξος ασκητής της ευχής του Ιησού προσεύχεται και παρακαλεί τον Κύριό του, τον προσωπικό Θεό του, και αισθάνεται ότι βρίσκεται σε κοινωνία αγάπης με τον Δημιουργό του, ενώ στο διαλογιζόμενο αποδέκτης της προσευχής είναι ο εαυτός, δηλαδή η αυτού μεγαλειώτης, ο εαυτούλης του δηλαδή. Η κατεύθυνση όμως της προσευχής και του διαλογισμού των δύο, δηλαδή αυτών πραγματικοτήτων, δεν εστιάζεται μόνο σε αυτό το βασικότατο σημείο. Στον άνθρωπο της ευχής, στον Ορθόδοξο δηλαδή χριστιανό, δεν υπάρχει αδιαφορία για το γύρο κόσμο. Οι χριστιανοί προσεύχονται διαρκώς για όλους. Στο σημείο αυτό, αγαπητοί ακροατές του Ράδιο Κιβωτός, ας θυμηθούμε κάτι που γράφει μια εξέχουσα προσωπικότητα του χώρου της φιλοσοφίας, η δόκτωρ Τατιάνα Γκορίτσεβα, στο βιβλίο της «Πώς βρήκα το Θεό στη Σοβιετική Ένωση». Σημειωτέων ότι η Γκορίτσεβα υπήρξε καθηγήτρια φιλοσοφίας, δίδαξε αισθητική του μαρξισμού στην ιατρική σχολή του Λένινγκραντ. Παράλληλα με τις σπουδές της, καταρχήν τεχνοκρατικές σπουδές στο Πολυτεχνείο και στη συνέχεια στη Φιλοσοφική Σχολή της Μόσχας, η Τατιάνα Γκορίτσεβα είχε επιδοθεί και σε συστηματική μελέτη και εκπαίδευση στη γιόγκα, μαθητεύοντας κοντά σε έναν ονομαστό γκουρού της ρωσικής πρωτεύουσας. Είχε μάλιστα φτάσει σε τόση προκοπή και υψηλή βαθμίδα προόδου με την ολοκληρωτική αφοσίωσή της στο μυστικιστικό αυτό εντρίφημα, που ο γκουρού της την έκρινε άξια πλέον και να διδάξει. Και πραγματικά αυτό την είχε ενθουσιάσει πολύ. Όμως συνέβη κάτι το οποίο αποτέλεσε, όπως λέει η ίδια η καθηγήτρια, τη λιδία λίθο της ενασχόλησής της με αυτή την πλάνη, αφού αντελήφθη ότι η γιόγκα είναι ένα τερατώδες πνευματικό σύστημα που εγκλωβίζει το γιόγκιο παδό της μέσα σε μια εγωιστική ενασχόληση με τη δική του αποκλειστικά μακαριότητα, καθιστώντας τον παγερά διάφορο προς την περιραίουσα συνανθρώπινη δυστυχία και οδύνη. Και τούτο ήταν αρκετό, όπως λέει η ίδια, για να ενέσει αυτό το πνευματικό δηλητήριο που είχε τόσο ανόητα καταπιεί. Αγαπητοί ακροατές, τι είχε συμβεί όμως? Μια μέρα της καυχήθηκε ένας γιόγκης συμμαθητής της, ο οποίος ήταν επίσης προχωρημένος στο διαλογισμό και είχε φτάσει σε κατάσταση φωτισμού, ότι την προηγούμενη μέρα που είχε βρέξει καταρακτωδώς και ο ποταμός που διέσχιζε την πόλη είχε φουσκώσει, αυτός καθόταν απέναντι από τη γέφυρα και έκανε διαλογισμό, έχοντας μάλιστα φτάσει και σε κατάσταση νιρβάνα, μια υποτιθέμενη μεθυστική αίσθηση μακαριότητας και ευτυχίας. Καθώς λοιπόν διαλογιζόταν μακαρίος, έβλεπε πάνω στη γέφυρα έναν μεθυσμένο μεσήλικα να παραπέει δίπλα στο κυκλίδωμα της γέφυρας, χωρίς να μπορεί να ελέγξει την ισορροπία του και τελικά να πέφτει μέσα στο φουσκωμένο ποτάμι και να χάνεται. Αλλά ο Γιόγκη έμεινε πιστός στη φιλοσοφία του, που τον ήθελε απαθή, αμετακίνητο στη θέση διαλογισμού του, να συνεχίζει την προσωπική του μακαριότητα και γαλήνη, που ήταν για τη γιόγκα και τον ίδιο σημαντικότερη υπόθεση από το να σπεύσει, να σώσει έναν χαμένο άνθρωπο που πνιγόταν. Γίνεται λοιπόν αντιληπτό, φίλες και φίλοι, από την κατάθεση αυτή της εμπειρίας της δόκτωρ Τατιάνας Γκορίτσεβα, ότι ενώ η προσευχή προς τον αληθινό και ζώντα Θεό, Κύριο Ιησού Χριστό, μετατοπίζει την προσευχή του προσευχομένου από το εγώ στο εσύ, υπερευαισθητοποιώντας την καρδιά του ανθρώπου σε θέματα αγαπητικής μέχρι θυσίας συμμετοχής στον ανθρώπινο πόνο. Η γιόγκα από την άλλη μεριά αποευαισθητοποιεί την καρδιά του γιόγκιο παδού της, μετατοπίζοντας αντίστροφα την προσευχητική προσοχή από το εσύ στο εγώ και καθιστώντας την έτσι παγερά διάφορη για το περιραίον συνανθρώπινο άλγος, δηλαδή τον ανθρώπινο πόνο του αδελφού του.
Έπειτα από μεγάλη προσπάθεια, αγαπητοί μου αδελφοί, να καταφέρω να περιορίσω το ανεξάντλητο αυτό υλικό περί προσευχής στα δεδομένα μια σημείωρης εκπομπής, ευελπιστώ και εύχομαι ο στόχος να επετεύχθη. Να αποκομίσαμε τουλάχιστον τα πλέον χρήσιμα και ωφέλιμα προς την πνευματική μας πρόοδο στο δρόμο της χριστοτελειότητας. Σας αφήνω προς το παρόν, αδελφοί μου, ανανεώνοντας το ραντεβού μας την επόμενη εβδομάδα με τη χάρη του Αγίου Τριαδικού Θεού. Να έχετε ένα καλό και ευλογημένο βράδυ και μην ξεχνάτε, πας γάρο ετών λαμβάνει και ο ζητών ευρίσκει. Σύγχρονα διλήμματα και προβληματισμοί. Μια εκπομπή γνωριμίας πάνω σε θέματα βιοηθικής που επιμελείται και παρουσιάζει η θεολόγος Ασημίνα Κατσιόλα.